αισθάνομαι ότι μεταμορφώνομαι, γιατί όταν είμαι στις προπονήσεις χρειάζεται πολύ δύναμη, υπάρχει ενέργεια που καταναλώνεται, κούραση. Και αυτό το πράγμα όταν φεύγω από τις προπονήσεις αλλάζω 100%, γιατί πρέπει να κρατήσω την ενέργεια που μου έχει μείνει, να προσπαθήσω να πάρω κι άλλη ενέργεια, ώστε να γυρίσω στη δεύτερη προπόνηση και να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Είμαι δηλαδή σαν ένας χαμελέον. Σε μια ημέρα αγώνα, όταν ξυπνάω το πρωί, σίγουρα κάποιες φορές υπάρχει το άγχος. Στην πορεία όμως, όταν βρίσκομαι σε έναν τελικό, το μόνο που θέλω είναι απλά να μπω στο γυμναστήριο, στον αγωνιστικό χώρο, να κάνω το καλύτερο που μπορώ, να φέρω το καλύτερο αποτέλεσμα, έτσι ώστε να μπορέσω να βρεθώ και στα μετάλλια. Λίγο πριν αγωνιστώ, αυτά τα πράγματα που σκέφτομαι είναι κυρίως το πρόγραμμα που έχω να εκτελέσω και οι συμβουλές του προπονητή μου. Όταν σε έναν αγώνα ο προηγούμενος αθλητής από μένα έχει κάνει πάρα πολύ καλά τις ασκήσεις του και έχει πάρει μια ψηλή βαθμολογία, κάποιες φορές, χωρίς να το σκεφτώ, μου μπαίνει στο μυαλό ότι πήγε πολύ καλά και εγώ πρέπει να κάνω ακόμα καλύτερα αυτό που έχω προπονηθεί. Σαν ένα πολύ μικρό άγχος που πιστεύω ότι πάντα πρέπει να υπάρχει. Όμως στην πορεία συγκεντρώνομαι και φεύγουν όλα από το μυαλό μου. Χαλαρώνω μετά τον αγώνα, όταν τελειώσω το πρόγραμμά μου, προσγειωθώ, πάρω για τη βαθμολογία μου. Από εκεί και πέρα περιμένω να δω τι θα κάνουν και οι υπόλοιποι αθλητές για να δω και ποια θέση θα έχω πάρει. Η χαρά μπορεί να κρατήσει από 5 λεπτά έως και αρκετά χρόνια, διότι μπορεί να πάρεις μια πολύ καλή βαθμολογία, αλλά να μην αρκεί για να μπορέσεις να βρεθείς στα μετάλλια. Αλλά μπορεί να πάρεις και μια βαθμολογία που μπορεί να είσαι και στον μεγαλύτερο θεσμό που είναι η Ολυμπιάδα, να βρεθείς μέσα στα 3 μετάλλια. Πιστεύω πως οι λύπες είναι περισσότερες από τις χαρές, απλά οι χαρές είναι πιο δυνατές. Και μέσα σου, βαθιά μέσα σου, κρατάνε πιο πολύ από οτιδήποτε άλλο. Την ώρα ενός μεταλλείου πιστεύω ότι είναι η στιγμή της δικαίωσης. Το ότι τόσους μήνες έχω κουραστεί, έχω ιδρώσει και κατάφερα τελικά να βρεθώ και να πάρω κάποιο μετάλλιο, αυτό μου δίνει σίγουρα περισσότερη δύναμη από κάθε τι για να συνεχίσω και να έχω την αυτοπεποίθηση που είχα μέχρι τώρα, να ξαναγωνιστώ και να καταφέρω πάλι κάτι. Όταν ένας αγώνας δεν πάει καλά και μια προσπάθεια δεν πάει καλά, πλέον έχω μάθει να το κάνω στην άκρη και αυτό το πράγμα μου δίνει αυτοπεποίθηση και δύναμη ώστε να μπορέσω να το κάνω στην άκρη και να συνεχίσω στο στόχο που έχω βάλει. Μετά από μια απογοήτευση ή μια αποτυχία, το πρώτο πράγμα που έχω ανάγκη είναι να μείνω λίγες μέρες έξω από τις προπονήσεις, να σκεφτώ τα λάθη που έκανα και να πάρω δύναμη ώστε να ξαναμπω και να συνεχίσω και να μην αφήσω να ξανασυμβεί κάτι τέτοιο. Ο κυριότερος άνθρωπος εκτός από τους γονείς μου που μπορεί να με βοηθήσει σε μια αποτυχία, μιλώντας μου, είναι σίγουρα ο προπονητής μου. Είμαστε μαζί πάρα πολλά χρόνια. Πλέον τον βλέπω πιο πολύ και από την οικογένεια μου, γιατί είμαι μέσα στο γυμναστήριο από το πρωί μέχρι το βράδυ και είναι ένας άνθρωπος που τον εμπιστεύομαι και οποιαδήποτε λόγιο κι αν μου πει θα με βοηθήσουν. Η οικογένειά μου ήταν αθλητές πριν καν γίνουν ζευγάρι, στην πορεία προπονητές και ο αδερφός μου αθλητής και στην πορεία προπονητής. Έτσι ξέρουν από τον αθλητισμό πολλά πράγματα και μπορέσαν και με στηρίξαν από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Όταν ξυπνάω το πρωί, η πρώτη σκέψη είναι φυσικά να σηκωθώ, να πληθώ, να ξυπνήσω σαν άνθρωπος και ξεκινάει και μπαίνει το ωράριο της προπόνησης, γιατί καθημερινά έχω πρωινές και απογευματινές προπονήσεις. Είμαι ο Λευτέρης και είμαι ένας χαμελέον.